Θυμάσαι τότε που οι ματιές μιλούσαν πρώτες, που οι σιωπές ήταν πιο δυνατές από κάθε λέξη προσεκτικά γραμμένη. Την καρδιά να χτυπά απρόβλεπτα, το ρίσκο της απόρριψης, την τέχνη της στιγμής που δεν είχε επεξεργασία. Θυμάσαι τότε που το θάρρος χτιζόταν στη στιγμή και το φλερτ ήταν ρίσκο και όχι ειδοποίηση. Τότε που τα δάχτυλα δεν έτρεχαν σε οθόνες, αλλά άγγιζαν χέρια, που η απόσταση ήταν μόνο μια αφορμή για να πλησιάσουν οι καρδιές. Τώρα όλα γίνονται πίσω από μια οθόνη. Οι λέξεις είναι αποστηρωμένες, οι εικόνες φτιαγμένες, τα συναισθήματα μετρημένα σε likes. Η τόλμη αντικαταστάθηκε από την ασφάλεια, η αλήθεια από το φίλτρο και το συναίσθημα από μια εικονική καρδιά. Περισσότερες επιλογές, λιγότερη παλμή. Κι όμως κάπου μέσα μας ζει ακόμα η λαχτάρα του αληθινού, εκείνος ο παλμός που δεν χωρά καμιά εφαρμογή, εκείνη η σπίθα που αναμένει να γίνει ξανά της φωτιάς το άναμα.